Γεια σας. Πολύ συχνά εμφανίζεται η ανάγκη να μικρύνουμε το μέγεθος του αρχείου μιας εικόνας, είτε για να την αποστείλουμε με email κάπου, είτε για να την ανεβάσουμε στο web ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Φαντάζομαι θα γνωρίζετε ήδη ότι υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές που μπορούν να εκτελέσουν τη συγκεκριμένη εργασία. Εδώ θα δούμε την εφαρμογή Pix Resizer. Η εφαρμογή μπορεί να μικρύνει το μέγεθος μιας συγκεκριμένης εικόνας, αλλά και πολλών εικόνων μαζί, μια και έξω. Αρχικά, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κατεβάσουμε και να εγκαταστήσουμε την εφαρμογή στον υπολογιστή μας. Ανοίγουμε τον περιηγητή μας, εγώ χρησιμοποιώ τον Google Chrome και στο πεδίο αναζήτησης της μηχανής Google πληκτρολογούμε Download Pix Resizer. Από τις προτινόμενες επιλογές που εμφανίζονται κάτω, πατάμε κλικ στο Download Pix Resizer. Στην επόμενη σελίδα, πατάμε κλικ στο Download Pix Resizer Free Latest Version. Βρισκόμαστε στη σελίδα όπου μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί δωρεάν λήψη για να αρχίσει το κατέβασμα του αρχείου εγκατάστασης της εφαρμογής. Ανοίγει ένα παράθυρο διαλόγου στο οποίο μπορούμε να ορίσουμε τον φάκελο μέσα στον οποίο θα αποθηκευτεί το αρχείο που κατεβάζουμε. Αφήνουμε τον φάκελο στοιχεία λήψης ή επιλέγουμε από τα αριστερά όποιον άλλον φάκελο επιθυμούμε εμείς. Πατάμε το κουμπί αποθήκευση. Μόλις ολοκληρωθεί η λήψη του αρχείου, κλείνουμε τον περιηγητή μας και πηγαίνουμε στο εικονίδιο «Ο υπολογιστής μου», πατάμε 2 φορές κλικ για να ανοίξει, στη συνέχεια 2 φορές κλικ στο φάκελο «Στοιχεία λήψης» και αυτό είναι το αρχείο που περιέχει μέσα το αρχείο εγκατάστασης. Το αρχείο είναι συμπιεσμένο, πατάμε 2 φορές κλικ και στη συνέχεια από τα 2 αρχεία που εμφανίζονται πατάμε διπλό κλικ στο αρχείο setup.exe. Πατάμε το κουμπί εκτέλεση και ξεκινά η εγκατάσταση της εφαρμογής. Εμφανίζεται ένα παράθυρο στο οποίο η εφαρμογή μας ζητά την άδεια να της επιτρέψουμε να κάνει αλλαγές στη συσκευή μας. Πατάμε το κουμπί ναι. Στο επόμενο παράθυρο πατάμε το κουμπί next. Στη συνέχεια επιλέγουμε I accept the agreement και πατάμε ξανά το κουμπί next. Εδώ μας ζητά να ορίσουμε τον φάκελο μέσα στον οποίο θα γίνει η εγκατάσταση της εφαρμογής. Μπορούμε να αλλάξουμε τον φάκελο εγκατάστασης πατώντας το κουμπί Browse, αλλά καλύτερα να αφήσουμε τον φάκελο που προτείνει η εφαρμογή. Πατάμε το κουμπί Next. Στη συνέχεια ξανά το κουμπί Next και εδώ, εάν θέλουμε να δημιουργήσει στην επιφάνεια εργασίας μας συντόμευση, αφήνουμε το κουτάκι αυτό τσεκαρισμένο. Διαφορετικά το ξετσεκάρουμε. Πατάμε το κουμπί Next. Και τώρα το κουμπί Install. Στη συνέχεια Next. Εδώ μας ρωτά αν θέλουμε να διαβάσουμε το αρχείο readme.txt. Δεν θέλουμε, έχει διάφορες οδηγίες μέσα, οπότε ξετσεκάρουμε την επιλογή και πατάμε το κουμπί Finish. Η εγκατάσταση της εφαρμογής μας έχει ολοκληρωθεί. Πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να ανοίξουμε την εφαρμογή.
πατάμε κλικ στο κουμπί έναρξη και εμφανίζονται μπροστά μας όλες οι διαθέσιμες εφαρμογές του υπολογιστή μας. Πηγαίνουμε στον φάκελο Pix Resizer, πατάμε ένα κλικ και από τις επιλογές που ανοίγουν πατάμε κλικ στο Pix Resizer και η εφαρμογή έχει ανοίξει μπροστά μας. Κλείνουμε την εφαρμογή και πάμε να δούμε έναν άλλον τρόπο για να ανοίξουμε την εφαρμογή. Πηγαίνουμε στο πεδίο της αναζήτησης που είναι στα δεξιά του κουμπιού έναρξη και πληκτρολογούμε Pix Resizer. Η εφαρμογή έχει εμφανιστεί μπροστά μας, πατάμε πάνω ένα κλικ και η εφαρμογή έχει ανοίξει. Την ξανακλίνουμε και πάμε να δούμε και τον τρίτο τρόπο, τον πιο εύκολο από όλους, για να ανοίξουμε την εφαρμογή. Πηγαίνουμε στη συντόμευση που υπάρχει πάνω στην επιφάνεια εργασίας μας και πατάμε διπλό κλικ. Και η εφαρμογή έχει ανοίξει μπροστά μας. Πάμε τώρα να δούμε πώς λειτουργεί η εφαρμογή. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι στο παράθυρο της εφαρμογής εμφανίζονται δύο καρτέλες. Η πρώτη καρτέλα ονομάζεται Work with one file, δηλαδή θα εργαστούμε με ένα μόνο αρχείο. Η δεύτερη καρτέλα ονομάζεται Work with multiple files, άρα δηλαδή θα εργαστούμε με περισσότερα του ενός αρχεία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την καρτέλα Work with one file. Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φορτώσουμε τη φωτογραφία της οποίας το μέγεθος θέλουμε να αλλάξουμε. Πατάμε λοιπόν το κουμπί Load Picture, πηγαίνουμε στο φάκελο όπου έχουμε τη φωτογραφία μας, ας πούμε εικόνες, καβάλα και επιλέγουμε μία φωτογραφία. Ας πούμε τη φωτογραφία καβάλα 1. Πηγαίνοντας πάνω στο αρχείο, βλέπουμε ότι αμέσως εμφανίζεται ο τύπος του αρχείου, είναι αρχείο JPG, η ημερομηνία λήψης της φωτογραφίας, οι διαστάσεις της και το μέγεθος που καταλαμβάνει το αρχείο στο φυσικό μέσο αποθήκευσης. Εδώ βλέπουμε ότι είναι 5,70 MB. Επιλέγουμε λοιπόν το αρχείο μας και πατάμε το κουμπί άνοιγμα. Η φωτογραφία μας έχει ανοίξει και ακριβώς από κάτω μας δίνονται οι πληροφορίες που αφορούν στη φωτογραφία και στο αρχείο. Το μέγεθος της φωτογραφίας, το μέγεθος του αρχείου, ο τύπος του αρχείου, καθώς επίσης και το όνομα του αρχείου και ο φάκελος μέσα στον οποίο βρίσκεται. Αυτό είναι το αρχικό μας αρχείο, η αρχική μας εικόνα. Πηγαίνουμε τώρα στο βήμα 2. Εδώ θα επιλέξουμε το νέο μέγεθος. Υπάρχουν οι διαθέσιμες επιλογές, αλλά υπάρχει και η επιλογή να ορίσουμε εμείς το μέγεθος που θέλουμε. Στο πρώτο πλαίσιο πληκτρολογούμε το πλάτος που θα έχει η καινούρια εικόνα μας και στο δεύτερο πλαίσιο το ύψος που θα έχει η καινούρια εικόνα μας. Εδώ είναι πολύ σημαντικό να έχουμε επιλεγμένο το κουτάκι Maintain Aspect Ratio, δηλαδή να κρατηθούν οι αναλογίες της εικόνας. Εάν δεν το έχουμε επιλεγμένο, τότε μπορεί η εικόνα μας να παραμορφωθεί. Στο τρίτο βήμα μπορούμε να επιλέξουμε τον τύπο που θα έχει το αρχείο μας με την εικόνα σε σμίκρινση. Μπορούμε να επιλέξουμε να έχει τον ίδιο τύπο με την αρχική εικόνα, με το αρχικό αρχείο ή κάποιον άλλον τύπο από τους διαθέσιμους στην επιλογή 3. Στο βήμα 4, εάν τσεκάρουμε το κουμπί Output Grayscale, σημαίνει ότι η φωτογραφία μας θα χάσει τα χρώματά της, αυτή που θα εξαχθεί δηλαδή, και θα είναι σε αποχρώσεις του γκρι. Εάν επιλέξουμε το κουτί Save EXIF Data, σημαίνει ότι οι πληροφορίες
που συνόδευαν το αρχείο της φωτογραφίας μας θα συνεχίζουν να συνοδεύουν και το καινούριο αρχείο. Εάν ξετσεκάρουμε το κουτάκι, τότε στο καινούριο αρχείο δεν θα υπάρχουν οι πληροφορίες που συνόδευαν την αρχική μας φωτογραφία. Αφού ολοκληρώσουμε τα 4 βήματα, πατάμε το κουμπί Save Picture. Και εμφανίζεται βέβαια ένα παράθυρο όπου μπορούμε να επιλέξουμε τον φάκελο μέσα στον οποίο θα αποθηκευθεί το νέο μας αρχείο. Μπορούμε ακόμη και στον ίδιο φάκελο που είχαμε την αρχική μας φωτογραφία να αποθηκεύσουμε το νέο μας αρχείο, γιατί όπως βλέπετε το πρόγραμμα έχει αλλάξει το όνομά του. Δίπλα στο όνομα Καβάλα 1 έβαλε μέσα σε παρένθεση και τις νέες διαστάσεις της φωτογραφίας. Εάν θέλουμε βέβαια μπορούμε να αποθηκεύσουμε την νέα φωτογραφία σε έναν διαφορετικό φάκελο. Πατάμε το κουμπί αποθήκευση. Η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί. Πατάμε το κουμπί OK. Πριν τελειώσουμε με την καρτέλα Work with one file, να πούμε ότι υπάρχει και η επιλογή Quick Settings, όπου πατώντας το κουμπί Apply Recommended, αποδεχόμαστε τη σμίκρινση που προτείνει η εφαρμογή για τη φωτογραφία μας. Ας πατήσουμε τώρα το κουμπί Exit για να φύγουμε από την εφαρμογή και πάμε να δούμε την σμίκρινση που πετύχαμε. Ανοίγουμε το εικονίδιο υπολογιστής μου, πηγαίνουμε στις εικόνες, πηγαίνουμε στον φάκελο Καβάλα και πηγαίνουμε πάνω στο αρχικό μας αρχείο, στην αρχική μας φωτογραφία Καβάλα 1. Βλέπουμε ξανά ότι είναι αρχείο JPG, λήφθηκε στις 19 Εβδόμου του 22, 1 και 14 μετά μεσημβρίας. Οι διαστάσεις της φωτογραφίας είναι 3.000 επί 4.000 pixels και το μέγεθος του αρχείου 5,70 MB. Για πάμε να δούμε τώρα το νέο μας αρχείο. Πηγαίνουμε το ποντίκι μας επάνω και βλέπουμε ότι είναι αρχείο JPG. Δεν εμφανίζονται οι πληροφορίες με την ημερομηνία και την ώρα λήψης γιατί δεν είχαμε τσεκάρει το κουμπί με τα EXIF data και βλέπουμε ότι το μέγεθος είναι 104 KB. Δηλαδή η φωτογραφία μας, το αρχείο μας έχει μικρύνει πάρα πολύ. Πάμε όμως και να δούμε πώς φαίνεται η αρχική μας φωτογραφία και πώς η φωτογραφία μας μετά τη σμίκρηση. Ανοίγουμε λοιπόν την αρχική μας φωτογραφία και είναι αυτή εδώ. Την κλείνουμε και ανοίγουμε τη φωτογραφία μας μετά την σμίκρινση και είναι αυτή εδώ. Εάν δεν μας ικανοποιεί το αποτέλεσμα, εννοείται ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε ξανά από την αρχική μας φωτογραφία και να δοκιμάσουμε διάφορες σμικρύνσεις μέχρι ότου πάρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εννοείται ότι την αρχική μας φωτογραφία δεν την διαγράφουμε γιατί δεν μπορούμε από τις φωτογραφίες που προέκυψαν με σμίκρινση να επιστρέψουμε ξανά στην αρχική μας. Να πούμε ακόμη ότι στην πρώτη καρτέλα, σε αυτήν δηλαδή που εργαζόμαστε, υπάρχει και η επιλογή Open with External Viewer. Πατώντας το κουμπί αυτό, ανοίγει ένας viewer όπου μπορούμε με τα διαθέσιμα εργαλεία που εμφανίζονται πάνω από την εικόνα μας να κάνουμε μια κάποιο είδους επεξεργασία στη φωτογραφία μας, εάν βέβαια το επιθυμούμε, πριν την αποθηκεύσουμε. Κλείνουμε τον viewer και βλέπουμε ότι υπάρχει και η επιλογή Rotate. Πατώντας το κουμπί αλλάζει η κατεύθυνση της φωτογραφίας μας και πατώντας το κουμπί Print μπορούμε να τη στείλουμε για εκτύπωση. Πατάμε τώρα κλικ στην καρτέλα Work with Multiple Files και πάμε να δούμε πώς εργαζόμαστε. Στο πρώτο βήμα θα πρέπει αρχικά να ορίσουμε τον πηγαίο φάκελο, δηλαδή τον φάκελο μέσα στον οποίο
βρίσκονται οι φωτογραφίες που θέλουμε να σμικρύνουμε. Πατάμε το κουμπί Source και ψάχνουμε να βρούμε τον φάκελό μας. Είναι μέσα στις εικόνες ο φάκελος Καβάλα. OK. Ακριβώς από κάτω πρέπει να ορίσουμε τον φάκελο, ένα νέο φάκελο, μέσα στον οποίο θα αποθηκευτούν οι εικόνες που θα προκύψουν μετά τη σμίκρινση. Πατάμε το κουμπί Destination. Εάν δεν έχουμε έτοιμο τον φάκελο από πριν, μπορούμε να τον δημιουργήσουμε. Πηγαίνουμε να βρούμε τον φάκελο εικόνες και να δημιουργήσουμε εδώ, πατώντας το κουμπί New Folder, έναν φάκελο που θα τον ονομάσουμε Καβάλα Σμίκρινση. Και πατάμε OK. Στο βήμα 2 μπορούμε με το ποντίκι μας να σύρουμε το ρυθμιστικό δεξιά ή αριστερά για να ορίσουμε το μέγεθος σε pixels που θέλουμε να έχουν οι εικόνες που θα προκύψουν από τη σμίκρινση. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και με τα δύο κουμπιά που έχει εδώ. Με το πάνω αυξάνουμε και με το κάτω μειώνουμε, ή μπορούμε να πατήσουμε διπλό κλικ μέσα στο πλαίσιο με τον αριθμό και να πληκτρολογήσουμε τα pixels που θέλουμε να έχουν οι εικόνες μας. Πατάμε OK. Στο βήμα 3 επιλέγουμε τον τύπο των αρχείων και πάμε τώρα στο βήμα 4, όπου έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε στις εικόνες που είναι μικρότερες από το μέγεθος που ορίσαμε enlarge, δηλαδή να μεγεθυνθούν, αλλά αυτό δεν συνιστάται γιατί οι εικόνες θα χάσουν την ποιότητά τους. Μπορούμε επίσης, αν θέλουμε, να επιλέξουμε να βγουν σε κλίμακα του γκρι και αν θέλουμε να κρατήσουν τις επιπλέον πληροφορίες που ακολουθούν τις φωτογραφίες. Δεν θα κάνουμε tick σε κανένα από αυτά τα κουτάκια και πατάμε το κουμπί Save Pictures. OK, και έχουμε ολοκληρώσει την διαδικασία σμίκρινσης όλων των εικόνων ενός φακέλου. Πάμε τώρα να δούμε τα αποτελέσματα. Κλείνουμε την εφαρμογή μας, πηγαίνουμε ο υπολογιστής μας, εικόνες, ανοίγουμε το φάκελο Καβάλα που είναι ο αρχικός φάκελος και βλέπουμε τις αρχικές φωτογραφίες. Κλείνουμε την προβολή, πηγαίνουμε πίσω και επιλέγουμε τον φάκελο Καβάλα Σμίκρινση και βλέπουμε πώς είναι οι φωτογραφίες μετά τη σμίκρινση. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον βέβαια να δούμε τι χώρο καταλαμβάνουν οι δύο φάκελοι στο φυσικό μέσο αποθήκευσης. Ο αρχικός φάκελος Καβάλα, πηγαίνοντας το ποντίκι πάνω του, μας λέει ότι καταλαμβάνει χώρο 27,3 MB, ενώ ο φάκελος Καβάλα Σμίκρινση μόνο 656 KB. Παρακαλώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν και να κάνετε like στα βίντεο. Επίσης, αν θέλετε περισσότερες επεξηγήσεις ή πληροφορίες για κάποιο βίντεο, μπορείτε να στείλετε το μήνυμά σας ως σχόλιο κάτω από το βίντεο. Γεια σας!